Ερτόπεν, η έγκυρη ενημέρωση. Ερτόπεν, η δική σας φωνή ακούγεται. Ερτόπεν, ο δικός σου σταθμός στους 106,7 και στο διαδίκτυο. Αυτό το κομμάτι αποτελείται από διάφορες πραγματικές ιστορίες που είχα την τύχη να μου αφηγηθούν κάποιες κοπέλες και τις ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για την εμπιστοσύνη τους. Και εγώ με τη σειρά μου τις υπόσχομαι ότι με αυτό το κομμάτι οι νύχτες θα είναι λίγο πιο εύκολες. Ελά, τι λέει, καλησπέρα, το όνομά μου είναι εκείνη. Εκπέμπω σήμα από μια γη χωρίς ειρήνη. Έχω πολλά να αφηγηθώ, κάτσε σήμα μου. Πολλά μου χάραξαν κι εγώ μα σου δεν σβήνει. Ήμουν μωρό κι αυτό το έβλεπες υπέρ μου. Γιατί ποτέ μου δεν μιλούσα εγώ ποτέ μου. Σ' όποιον με ρώταγε του έλεγες τι μου διά. Είχε συνένοχους όλη τη γειτονιά. Το βράδυ εκείνο βαρύ σκοτάδι πίσα, δεν μπόρεσα να ξεφύγω. Πάνω στο σώμα μου κι ανάσα μου κομμένη. Πως να βρω το πιστήριο και μες στο δικαστήριο πω κατηγορημένη. Τώρα ρωτάνε γιατί το έκανα. Λένε προκάλεσες κι θέλες να το πάθεις. Λένε φορούσα πάρα πολύ κοντό φόρεμα. Λένε είσαι άντρας και πρέπει να επιβάλλεις. Στα ρούχα μου ρίξαν βενζίνη και τα κάψανε. Ήταν της μόδας και γι' αυτό τη μόδα αλλάξανε. Καταδικάσανε όποιον με υποστήριξε. Μα να που τώρα ο τροχός μας ξανακύλησε. Μα να που βρήκα επιτέλους τη φωνή. Μια κολλητή που πόνεσε και μια μητέρα. Να που δεν είμαι πλέον μόνη, είμαι τρεις. Και να που γίνομαι άπειρες κάθε μέρα. Όλες οι φίλες μου στα δίχτυα σας μπλεγμένες. Και οι ιστορίες μου πολλές για δυο κουπλέ. Πλάνα και ελπίδες κάπου παραπεταμένες. Γιατί είχες κάβλες τότε μες στο καπαρέ. Πιάνω μια ρε και γράφω για να μην ξεχάσω. Ήρθα να πάρω εκδίκηση και να δικάσω. Καμιά γυναίκα να μην ξαναδώ κλαμμένη. Οι νόταρες όλες αυτές αφιερωμένοι. Εγώ σ' αγάπησα γιατί ήσουν άδικός μου. Διπλά σου χάθηκα, δεν ήμουν ο εαυτός μου. Όμως το ήξερες και οι φίλοι σου το ξέραν. Μα δεν μιλούσανε, φοβούντουσαν εσένα. 2 χρόνια σχέση, 2 χρόνια φυλακισμένη. Μα γιατί μένει μαζί του η μαλακισμένη. Ελάτε ούτε που ξέρω. Γι' αυτό σε βλέπω ελεύθερο και υποφέρω. Ήμασταν φίλοι, όλοι στην άκρη είχαν κι εγώ στην καρδιά μου. Τη νύχτα εκείνη πήρες παράσημο την αθωότητά μου. Τώρα να ξέρεις είμαι πουτάνα και το χαίρομαι. Φοράω ρούχα στο το δέρμα μου να φαίνεται. Κυκλοφορώ μόνο τα βράδια προκαλώ. Σ' όσους μ' αγνόησαν αλήθεια ευχαριστώ. Γιατί έτσι πίστεψα κάθε γυναίκα γύρω μου. Γιατί έτσι έκατσα και τα έγραψα εδώ. Πήρα τον πόνο μου, τον έκανα μολύβι μου. Είστε δειλοί πολύ, γι' αυτό ένα ευχαριστώ. Καλησπέρα. Ερτόπεν 106,7 Unknown Sound. Όπως και κάθε Παρασκευή στις 6. Άγγελος Αλιγιάννης στο μικρόφωνο. Θα πάμε παρέα μέχρι τις 7. Λοιπόν, μας ακούτε 106,7 για την Αττική. Ertopen.com το site του σταθμού, μας ακούτε και από εκεί και από το Live24. Για επικοινωνία μαζί μας το κάνουμε αριθμό 1 το γράμμα π και ενώ και το μήνυμά στο 54045 και φυσικά μέσα από τις σελίδες Unknown Sound στο Facebook και στο Instagram. Με την Μάιρα ξεκινήσαμε και νότες ρε. Νομίζω ένα πολύ επίκαιρο τραγούδι. Μέσα συμβαίνουν τον τελευταίο καιρό. Δεν συμβαίνουν τον τελευταίο καιρό για να διορθώσω. Χρόνια τώρα. Απλά πλέον στις μέρες μας έχουμε και την εικόνα. Όπως είδαμε και στη Νέα Σμύρνη. Είναι δεκάδες, εκατοντάδες τα περιστατικά. Και πρέπει επιτέλους να τους δώσουμε έτσι την προσοχή που τους αξίζει και πρέπει να δώσουμε αυτή την προσοχή. Λοιπόν, σήμερα θα έχουμε παρέα την Ιωάννα Θανασίου. Να μιλήσουμε για το θέατρο εμπρός. Γενικά το θέατρο και τον πολιτισμό. Για την κυβέρνηση των Αρίστων. Τη Μενδώνη. Που σταθερά είναι ακόμα εκεί.
που βασικά όλοι είναι ακόμα εκεί. Αυτή η κυβέρνηση Τσίρκο και αυτό το θέατρο του παραλόγου που ζούμε. Λοιπόν, πάμε στον Σέξπιρ. Πέστε κι άλλα και να γυρίσουμε παρέα με την Ιωάννα. Πόσοι μου λέει στα κνάτ. Έσπαγα κράνη σαν τον Οβελίξ και όλο το team τους πλήρωνε κλικς. Δεν τον αντέχω τον πανικό. Αλυσβερίσια, ακρεχουντικό. Ακροδεξιό και υπουργικό. Θανατικό και κομπλεξικό. Μάλλον νομίζω θα κατουρηθώ. Θα απολυθώ για να τιμωρηθώ. Με διατάξα να μην ομιλώ. Οι γλωσσιροί μου βάλαν κοριό. Και αν τολμήσω λέει να κουνηθώ. Από το σύστημα θα ξεπληθώ. Θέλω να γράψω μα δεν μπορώ. Ενημερώνω πως πια απεργώ. Απεργώ από τις κάνω να πριν. Θέλω διάκελμα κι εγώ σε ένα γκριν. Σε πολιτικούς κατά σειροήν να ανακοινώσω επίσημο αμήν. Από εμένα θα ακούτε τα αιχμηρά. Τα νέα φρικτά να λέω στα πνιχτά. Να γίνω στο σύστημα κρεατοελιά. Μέχρι να πέσει ακροδεξιά. Απεργώ από τις κάνω να πριν. Θέλω διάκελμα κι εγώ σε ένα γκριν. Σε πολιτικούς κατά σειροήν να ανακοινώσω επίσημο αμήν. Από εμένα θα ακούτε τα αιχμηρά. Τα νέα φρικτά να λέω στα πνιχτά. Να γίνω στο σύστημα κρεατοελιά. Μέχρι να πέσει ακροδεξιά. Πέστε κι άλλα, πέστε κι άλλα, κι άλλα. Γράψτε κι άλλα, κι άλλα να χάσουν την μπάλα. Μέχρι να γίνουν σοβαροί, πέστε κι άλλα, κι άλλα. Για να είμαστε free, γράψτε και πέστε κι άλλα. Πέστε κι άλλα, πέστε κι άλλα, κι άλλα. Γράψτε κι άλλα, κι άλλα να χάσουν την μπάλα. Μέχρι να γίνουν σοβαροί, πέστε κι άλλα, κι άλλα. Για να είμαστε free, γράψτε και πέστε κι άλλα. Τώρα λέει θέλει χωριό, ενεργοποιώ μοχθηρό εγωισμό. Κι αμέσως νηστώνω το μανολιό. Κάτω στην Κρήτη για εντοπισμό. Θα αγωνιστώ για να ασχοληθώ. Αν με πατήσουν παταλαχινό, ξεχάστε κι λίγο το κωμικό. Το άλλο ακαλάτσι, ρητρίτσι, ρητρό. Τα βασιλιάδες μες στη βουλή. Στις μπουλουπίνες θα βάλω στουπί. Βρετανοί που μιλάνε φαρσί. Συμβιβασμοί και αναστεναγμοί. Σε αυτό το έθνος όλοι μου γκί. Χωρίς σπουδή και όλα για το πουγγί. Εδώ επιλέγω να απεργώ. Στο πατρελό του στα αρκεστό. Πέτανε όλοι χαρταετό. Με τρόπο θεδρό του για γκρεμό. Και γράφω αστεία για το γρεκό. Που ρίχνει οβολό ακροδεξιό. Που αποζητά φτωχό μερτικό. Για το reality της BBBO. Για όλους αυτούς θα απεργώ. Το στίχο στο στούντιο στο κάθε ρητό. Απεργώ από τις κάνω να πριν. Θέλω διάκελμα κι εγώ σε ένα γκριν. Σε πολιτικούς κατά σειροήν. Να ανακοινώσω επίσημο αμήν. Από εμένα θα ακούτε τα αιχμηρά. Τα νέα φρικτά να λέω στα πνιχτά. Να γίνω στο σύστημα κρεατοελιά. Μέχρι να πέσει ακροδεξιά. Απεργώ από τις κάνω να πριν. Θέλω διάκελμα κι εγώ σε ένα γκριν. Σε πολιτικούς κατά σειροήν. Να ανακοινώσω επίσημο αμήν. Από εμένα θα ακούτε τα αιχμηρά. Τα νέα φρικτά να λέω στα πνιχτά. Να γίνω στο σύστημα κρεατοελιά. Μέχρι να πέσει ακροδεξιά. Πέστε κι άλλα, πέστε κι άλλα, κι άλλα. Γράψτε κι άλλα, κι άλλα να χάσουν την μπάλα. Μέχρι να γίνουν σοβαροί, πέστε κι άλλα, κι άλλα. Για να είμαστε free, γράψτε και πέστε κι άλλα. Πέστε κι άλλα, πέστε κι άλλα, κι άλλα. Γράψτε κι άλλα, κι άλλα να χάσουν την μπάλα. Μέχρι να γίνουν σοβαροί, πέστε κι άλλα, κι άλλα. Για να είμαστε free, γράψτε και πέστε κι άλλα. Λοιπόν, ήταν ο Σέξπιρ στο απεργό, λέγεται το κομμάτι. Όχι πέστε κι άλλα. Απλά πέστε κι άλλα μου το έχει στείλει. Αλλά είναι το απεργό, λοιπόν. Και γυρίσαμε παρέα με την Ιωάννα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι κάνεις, πώς είσαι? Είμαι καλά, εσείς πώς είστε? Καλά είμαστε κι εμείς. Προσπαθούμε βασικά, γιατί με αυτά που διαβάζουμε και βλέπουμε, ξέρεις, τα λέγαμε και ο Φερ. Δεν μπορείς να συγκρατηθείς. Δηλαδή, προσπαθούμε. Αλλά είναι τόσα πολλά και καθημερινά, ξέρεις, που λες. Δεν. Πάντως δεν μπορείς να πεις, δεν έχεις παράπονο, δεν σε αφήνουν ούτε μία μέρα να ησυχάσεις. Έχεις υλικό ρε παιδάκι, έχεις ψωμί. Έχει ψωμί και κάθε μέρα και συνεχόμενα. Δηλαδή λες τι ακόμα θα δούμε και όμως βλέπεις ότι έχουν κι άλλα, έχουν συνέχεια. Δεν βαριέσαι με τίποτα. Ναι, είναι ταλέντο ρε παιδάκι να κάνεις μέσα σε μία εβδομάδα σκάνδαλα που κάποτε γινόντουσαν σε μία δεκαετία. Είναι ταλέντο. Έχει γίνει καθημερινότητα πλέον το σκάνδαλο. Δηλαδή κάθε μέρα και κάτι δεν γίνεται. Δεν είναι πλέον ούτε η εβδομάδα που λες είναι πάρα πολύ να περάσει μια εβδομάδα με μόνο ένα περιστατικό. Ναι, αλλά σε μια εβδομάδα ρε παιδάκι μου σου δίνουν αρκετό πράγμα. Να έχεις να λες ότι αυτή η εβδομάδα ήταν μια μεγάλη εβδομάδα. Ναι. Να πω εγώ αυτό που διάβασα πριν λίγο είναι ότι βγήκαν και είπαν έτσι ότι ήταν άτυχοι με τη φωτιά γιατί δεν είναι ακόμα η περίοδος. Δηλαδή κάτσε ρε φίλε, ότι Ιούνιος δεν μπήκε. Τι κάνεις τώρα και εσύ Μάιο μήνα? Έλα τώρα, δεν ήταν έτοιμοι οι άνθρωποι, μου τους κατηγορούμε. Θα είχαν κενό στο μάτι σε 20 λεπτά, αλλά δεν έχει σημασία. Γιατί δεν ήταν από την πλευρά του που ήταν το μάτι, ήταν από την άλλη πλευρά. Δεν είχαν πει ότι θα κενώναμε οποιοδήποτε άλλο μέρος σε 20 λεπτά, είπαν για το μάτι. Ναι, ήταν υπολογισμένα τα 20 λεπτά για εκείνη την περιοχή συγκεκριμένα.
Ακριβώς. Είχαν κάνει τις πολεοδομικές έρευνες και γνωρίζανε, ρε παιδί μου. Μη γίνεσαι υπερβολικός. Σωστό, σωστό. Λοιπόν, πάμε να μου πεις για σένα. Σπουδάζεις θεατρολογία, σωστά? Ναι, είμαι στο θεατρικών σπουδών, στο ΕΚΠΑ. Για πάμε λίγο να μου πεις, γιατί με το θέατρο εμπρός έχεις κάποια σχέση, έτσι? Είχες μάλλον κάποια σχέση. Πριν το τσιμεντώσουνε. Ναι, εντάξει, ναι. Είχα αρκετό καιρό πριν το τσιμεντώσουνε. Πριν 2 χρόνια ήμουν σε μια παράσταση που γινόταν, έχει ξεκινήσει το Μάιο του 19, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, αυτή ήταν η σχέση μου με το θέατρο εμπρός και με τις συνελεύσεις τις οποίες έπρεπε όποιος συμμετείχε σε δράσεις στο εμπρός να συμμετέχει και στις συνελεύσεις. Να πούμε ότι έχουν έτσι πάρει μέρος εκεί πάρα πολλοί καλλιτέχνες και ηθοποιοί και τραγουδιστές και γενικά. Δηλαδή το θέατρο εμπρός ανέβασε συνέχεια παραστάσεις, πρόβες κάνανε κάποιες ομάδες που δεν είχαν λεφτά να πάνε κάπου αλλού, ας πούμε. Ήταν ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της τέχνης και του πολιτισμού. Αλλά παρόλα αυτά ενοχλεί, όπως φαίνεται, την κυβέρνηση, έτσι. Προφανώς και ενοχλεί, γιατί για μένα πρέπει να αναρωτηθούμε γιατί έκλεισε ένα θέατρο το οποίο δεν είχε κάνει παραστάσεις για 1 χρόνο, δεν γινόντουσαν πράγματα στο θέατρο εμπρός, γιατί έκλεισε τώρα. Δηλαδή είναι πάρα πολύ τυχαίο, ας πούμε, τώρα ενοχλήθηκαν οι κάτοικοι στο Ψήρι και χρειάστηκε να εκκοινωθεί, τώρα θυμηθήκαν ότι είναι διατηρηταίο και πρέπει να το φροντίσουν. Καλά, πριν σχολιάσουμε το ότι είναι διατηρηταίο και πήγανε και το τσιμεντώσανε. Να σου πω, εδώ τσιμεντώσαν την Ακρόπολη, σε αυτό θα κολλάγανε. Καλά, εντάξει, και τώρα θα τσιμεντώσουν και Φιλοπάπου και Εθνικό Κήπο, έλα, έχουμε τσιμέντο, αρέσει το τσιμέντο. Ναι, και πραγματικά είναι απορίας άξιο, ξέρεις, αυτή η κίνηση. Δεν ξέρω με ποιο σκεπτικό πραγματικά. Κοίτα, νομίζω γενικά, να το πάμε γενικά, ότι πολεμάνε την τέχνη και αυτό το έχουμε δει από τον προηγούμενο Μάρτιο, έτσι. Έχουν γυρίσει την πλάτη η κυβέρνηση στην τέχνη, δεν έχει δώσει ουσιαστικά καμία βοήθεια, με τα πάντα κλειστά, με λίγο μόνο το καλοκαίρι, ίσως κάποιες παραστάσεις. Δεν πολεμάνε την τέχνη, την έχουν δολοφονήσει, την έχουν θάψει και κάνουν και την εκταφή. Δεν μιλάμε απλά για πόλεμο στην τέχνη. Έχουν ξεχάσει ότι οι καλλιτέχνες και οι εργαζόμενοι στην τέχνη, γιατί λίγο μπερδευόμαστε, δεν έχουν μείνει μόνο τόσο καιρό άνεργοι οι ηθοποιοί και οι σκηνοθέτες. Έχουν μείνει οι σκηνογράφοι, οι φωτιστές, οι ηχολήπτες, όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Ακριβώς. Αυτοί που δούλευαν σε θεατρικά εργαστήρια, για να μιλήσω για το θέατρο που γνωρίζω. Ναι. Δηλαδή, παιδάκι μου, δεν ενδιαφέρονται και φαίνεται ότι δεν ενδιαφέρονται όταν ανοίγουν μόνο με 50% πληρότητα τα θέατρα, τα υπαίθρια, ενώ ανοίγουν με 75% τους κινηματογράφους. Δηλαδή, και χωρίς καμία εξήγηση γιατί συμβαίνει αυτό, σου λένε εσύ θα κάνεις λιγότερο τζίρο από αυτό που θα έκανες αν είχες κινηματογράφο. Πραγματικά δεν ξέρω, αυτό με την πληρότητα και αυτό με τις ώρες. Μία δηλαδή το χειμώνα 6, μετά 9, μετά 12, μετά 11, μετά 10, μετά πάλι 9. Και με τα άτομα, δηλαδή αυτό το 9 πώς βγαίνει επιστημονικά να μας εξηγήσει κάποιος. Δεν θέλω πολύ να μου το εξηγήσει κάποιος αυτό το 9 το συγκεκριμένα, γιατί όχι 8 ας πούμε ή όχι 10 και είναι 9. Δηλαδή όλα αυτά δεν έχει καμία λογική εξήγηση. Μα και να είχαν λογική εξήγηση, δεν θα μπορούσαν να μας πείσουν για τη λογική εξήγηση, γιατί έχουν πάρει τόσα παράλογα μέτρα. Όταν κλείνεις περίπτερα, τη κλείσανε, τα ξανανοίγεις. Μετά κλείνεις σχολεία, τα ξανανοίγεις. Μετά τα ξανανοίξει εστίαση, αλλά όχι με μουσική. Μη φωνάζετε και φτύνετε παντού. Αλλά εντάξει, άμα έρθει ο τουρίστας, μωρέ, μη στέλνει μήνυμα και κυκλοφορεί μετά τις 9, εσύ κάτσε στο σπίτι σου. Δηλαδή, ακόμη και να βγάζει οποιοδήποτε νόημα, να σου λέγανε ότι είναι για τα κορονοπάρτι, ας πούμε, ότι αν δεν μπορείς να κυκλοφορείς μετά τις 9, πώς θα κάνεις πάρτι. Δεν έχει νόημα. Και είχαμε και τους νέους που φταίγαν από πέρσι το καλοκαίρι με το ερωτικό καλοκαίρι των νέων, έτσι. Ναι, πιλωτές φέτος. Πιλωτές φέτος, σωστά. Εμένα μου αρέσει η καινοτομία στο νεανικό ερωτισμό, ρε παιδάκι μου. Δεν βαριέται ο νέος. Όχι, ναι, βρίσκει και κάτι άλλο, έτσι. Και είναι πρώτο θέμα, ας πούμε, τώρα σε δελτίο ειδήσεων, ότι ο έρωτας στο σεξ στις πιλωτές, ας πούμε. Και βγαίνει τώρα κεντρικό δελτίο ειδήσεων και το βάζει πρώτο θέμα ότι αυτό φταίει για όλα αυτά. Κοίτα, εγώ πέρσι το καλοκαίρι δεν είχα λεφτά να πάω διακοπές, αλλά για να έχω ερωτικό καλοκαίρι, παιδάκι μου. Αλλά ελπίζω να είχε πολύ καλό ο πρωθυπουργός μας, που γύρισε όλα τα νησιά
Δεν άφησε ούτε ένα. Και τώρα έτσι Παρασκευή, 14 άνοιξε ο τουρισμός, Παρασκευή απόγευμα ήταν ήδη στην Τίνο. Ναι, και την αδελφή του δεν μπορούσε να την κρατήσει κανένας από το να κάνει Πάσχα στην Κρήτη. Σωστό. Με τον Ιάσονα, αλήθεια, τι έγινε? Τελικά ήταν 2 οι οδηγοί. Οι κάμερες όλες που είναι γύρω-γύρω από τη Βουλή, τι φάση καμία δεν βρήκανε? Έλα τώρα, πώς κάνεις έτσι? Επειδή η Βουλή είναι το φρούριο, ας πούμε, της Ελλάδας και φυλάσσεται από παντού και υπάρχουν παντού κάμερες. Πώς κάνετε έτσι, μωρέ? Και επειδή διώχνουν κάτι αυτόπτες μάρτυρες, εντάξει, πέθανε ένας άνθρωπος, θέμα το κάνατε. Έτσι, είναι τραγικές οι καταστάσεις. Είναι τόσα πολλά που γίνονται. Ναι, είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο πώς το κράτος έχει δολοφονήσει τόσο κόσμο. Και γιατί πέρα από την κακή διαχείριση της πανδημίας και τους πόσους νεκρούς έχουμε από τον ιό, πόσες είναι και οι παράπλευρες απώλειες που δεν μπορούν να βρουν κρεβάτια σε μεθ, που αργούν 3 και 4 ώρες να πάνε τα στενοφόρα σε σπίτια και χάνονται άνθρωποι που θα μπορούσαν να έχουν ζωθεί, που δεν μπορούν να μπουν να χειρουργηθούν, αλλά άμα πονάει η μέση του άδωνη, πρέπει να πάει ρε παιδάκι μου για αυτό το χειρουργείο. Και να ευχαριστεί δημόσια και τους γιατρούς μετά, έτσι. Ναι, και να βαφτίσει και ένα υγιέστατο παιδάκι. Ενώ απαγορεύονται τα πάντα, ας πούμε. Ναι. Εδώ δεν μπορείς να βγεις να πάρεις, τελειώνουν τα τσιγάρα και δεν μπορείς να πας να πάρεις, ξέρω, μετά τις 9. Ναι, είναι πραγματικά η κατάσταση. Δεν ξέρω αν παίζουν με την νοημοσύνη, αν νομίζουν ότι δεν μπορεί να τους αγγίξει κανένας. Δεν ξέρω ποιο ακριβώς είναι το σκεπτικό τους. Δηλαδή και από τον Πρωθυπουργό, έτσι. Μία στην Ικαρία, μία στην Πάρνηθα, μία. Δηλαδή. Ξέρεις, να έχεις γίνει πραγματικά ρεζίλη στα ξένα μέσα, γιατί τα δικά μας άστα δεν υπολογίζονται, γιατί δεν είναι πληρωμένα, οκ, κλείνουν τα μάτια, αλλά να μας γράφουν όλα τα ξένα μέσα με μεγάλους τίτλους, ο Πρωθυπουργός πάει το ίδιο το lockdown, ξέρω εγώ, τους κανόνες που ο ίδιος επιβάλλει, με τον τουρισμό πάλι ρεζίλη, με το Θεοχάρη στη συνέντευξη στο BBC που νόμιζε ότι πήγαινε στο Sky μάλλον. Ναι. Που το άλλος του έλεγε ότι ο δημοσιογράφος ο Άγγλος του έλεγε ότι υπάρχουν αριθμοί ότι είστε χειρότεροι, ξέρω εγώ σε αυτά. Όχι, λέει, όλα είναι καλά. Μα τι εδώ, μπροστά μου τα έχω, λέει, είστε με 5 χειρότερες χώρες. Και τα παρουσιάζει όλα υπέροχα. Δεν ξέρω πραγματικά. Είναι η αλαζονία. Δηλαδή, ένα συγγνώμη, ας πούμε, η κυβέρνηση φταίει, δεν έχουμε ακούσει κάπου. Ρε εσύ, κοίτα, μεταξύ μας, αυτή η κυβέρνηση θα έπρεπε. Αν όχι να έχει πέσει, να είναι κοντά στο να πέσει, ρε παιδί μου. Δηλαδή, όταν οι New York Times βγάζουν το ότι. Και η Αμερική, μάλιστα, λέει ότι μην επισκεφτείτε την Ελλάδα. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνο τόπος. Πριν καν ανοίξει εδώ το lockdown, και εκεί που ακούγαμε για 4.000 κρούσματα την ημέρα, ξαφνικά έχουμε 1.800 και 2.000 τη χειρότερη μέρα. Αντιλαμβάνεσαι ότι κάπως κοροϊδευόμαστε μεταξύ μας. Εδώ δεν σχολιάζουν το γεγονός ότι πέρυσι είχαμε ανοίξει με σχεδόν 0 κρούσματα και φέτος ανοίξαμε και άδειες μεθ τα πάντα και φέτος είμαστε στο άκρος αντίθετο, με γεμάτα νοσοκομεία, γεμάτες στις μεθ, ασθενείς εκτός μεθ, με τα κρούσματα περίπου στις 2.000 που λες και εσύ αν είναι τόσα, γιατί ξέρεις, όσο λιγότερα τεστ κάνεις, τόσο είναι λιγότερα και τα κρούσματα. Είναι μαθηματικά αυτό. Άμα κάνεις παραπάνω τεστ θα βγουν και παραπάνω κρούσματα. Και τα παρουσιάζουν. Ενώ με ξαφνικά βλέπουμε ότι όλα τα site και τα δελτία τα περισσότερα ξαφνικά χάθηκε αυτή η μανία τους να μας λένε πόσα κρούσματα και πόσους διασωληνωμένους έχουμε. Κοίταξε, υπάρχει πλέον και η ψευδαίσθηση, ρε παιδάκι μου, ότι είναι κάτι πανδημία πολύ παλιό από τη στιγμή που άνοιξαν τα πράγματα. Και ουσιαστικά σου λένε όσον εαυτό σωθείτε, όσοι έχετε εμβολιαστεί εντάξει, όσοι δεν έχετε εμβολιαστεί πρόβλημά σας. Δεν βγάζει κάποια. Ψάχνουμε λογική πού αυτή τη στιγμή. Δεν υπάρχει λογική. Έχει φύγει, από το Μάρτι πέρυσι έχει φύγει από αυτή τη χώρα η λογική. Δεν ξέρω αν θα ξανάρθει και πότε. Ναι. Αλλά προς το παρόν δεν. Λοιπόν, πάμε πάλι πίσω στο θέατρο και τον πολιτισμό. Για πες μου, πώς θα βλέπεις τα πράγματα τώρα? Με το καλά. Συγγνώμη, σε δίκο. Όχι, απλά λέμε με το 50% και σε ανοιχτό χώρο βγαίνει μια παράσταση να ανέβει. Κοίτα, θα σου πω. Εντάξει, Επίδαυρος, ας πούμε, έχει αρκετή χωρητικότητα. Το Ηρώδειο, πολύ χωρητικότητα, ρε παιδάκι μου. Αυτά, υπαίθρια που να γίνονται παραστάσεις. Δηλαδή τώρα κάπως κοροϊδευόμαστε. Σου λένε ανοίγω τα υπαίθρια θέατρα.
για να δουλέψει το εθνικό που κάνει το Αθηνών Επιδαύρου, το φεστιβάλ. Μόνο αυτό θα δουλέψει. Ποιο άλλο θα δουλέψει? Και πώς θα ανοίξουν τώρα? Πώς κάνανε πρόβες αυτοί οι άνθρωποι όταν απαγορεύονταν να γίνονται πρόβες? Μπράβο, γιατί για να ανέβει ένα έργο, να πούμε ότι δεν είναι ότι αύριο ανεβαίνει. Θέλει ολόκληρη προετοιμασία, έτσι. Ναι, εκτός και αν είναι όλο αυτό σχεδιασμός, ρε παιδάκι μου, το έχουμε πάει πάρα πολύ μπροστά με τις πειραματικές σκηνές. Τότε θα τους βγάλω το καπέλο. Αλλά κάπου νομίζω ότι μας κοροϊδεύουν όλους τους υπόλοιπους. Και είναι αυτό για το οποίο ουρλιάζουμε από πέρσι οι εργαζόμενοι στην τέχνη και ειδικά στο θέατρο, ότι τα θέατρα, όπως και τα σινεμά, μπορούν να ανοίξουν, γιατί ο κόσμος μπαίνει πολύ συγκεκριμένα, μπαίνει με εισιτήριο, μπορείς να τους βάλεις με ουρά, να τους δώσεις συγκεκριμένη ώρα που θα έρθει ο καθένας για να μπουν χωρίς συνοστισμό, να μπορείς να κάνεις εύκολη χνηλάτιση σε περίπτωση που κάποιος αποδειχθεί ενεργό κρούσμα. Με η προστασία των ηθοποιών βλέπουμε ότι με rapid test, όπως γινόντουσαν γυρίσματα, θα μπορούσαν να γίνονται και παραστάσεις. Σωστό. Μα αυτό φωνάζα, το θυμάμαι και εγώ, ότι από πέρσι που έκλεισαν και πολύ νωρίς τα θέατρα, σε αντίθεση με τους υπόλοιπους κλάδους, λέγανε αυτό, το θέατρο είναι πολύ ελεγχόμενο. Δηλαδή, γιατί να κλείσει το θέατρο? Και μάλιστα σε άλλες χώρες δεν έκλεισε σχεδόν καθόλου έτσι τα θέατρα. Καταλαβαίνω ότι μια συναυλία είναι δύσκολο. Είναι δύσκολη η διεξαγωγή μια συναυλία από αυτούς τους όρους. Αλλά το θέατρο που κάθεσαι, που μπορείς κυριολεκτικά να έχεις και το 50% της πληρότητας για να μην πεθάνουν, όχι μόνο για να μην πεθάνουν στην πείνα οι άνθρωποι που εργάζονται στην τέχνη, αλλά και γιατί ο κόσμος είδαμε ότι είχε ανάγκη εν τέλει την τέχνη, ότι όλοι, ειδικά στο πρώτο lockdown που ήταν πάρα πολύ αυστηρό και δεν βγαίνουν από το σπίτι, ταινίες και παραστάσεις βλέπανε. Ναι, ακριβώς. Παρ' όλα αυτά η κυβέρνηση θεωρεί την τέχνη ότι δεν είναι αναγκαία, ότι δεν είναι κάτι, ότι δεν χρειάζεται. Είναι άλλες προτεραιότητες. Προφανώς και το θεωρεί αυτό, και αυτό το θεωρούσε και προ-πανδημίας, όπου τα λεφτά για την τέχνη ήταν ό,τι δίνανε για το εθνικό και ό,τι περίσσευε, ρε παιδάκι μου, στα υπόλοιπα θεατράκια, τα μικρά θεατράκια του Τολέδο. Αυτό. Τι συζητάμε τώρα? Όσοι εργαζόμαστε στην τέχνη γνωρίζουμε ποια είναι η κατάσταση. Ο μόνος τρόπος να εργαστείς στην τέχνη είναι να κάνεις και κάτι άλλο ταυτόχρονα. Έτσι. Γιατί πώς θα βγεις με μια παράσταση τη βδομάδα? Ναι, με απλήρωτες πρόβες. Αλλά εσείς, λέει η Μενδώνη και η κυβέρνηση, ότι τα παίρνετε μαύρα, έτσι? Ναι. Και τι θα κάνει? Να σας πω τώρα που είπα Μενδώνη, εξαπατήθηκε τελικά το Λιγνάδη? Εντάξει, ο Λιγνάδης είναι πολύ καλός ηθοποιός. Εγώ τον είχα δει στο Macbeth και είχα μείνει κόκαλο με το πόσα κοκοράκια μπορεί να κάνει ένας καλλιτεχνικός διευθυντής. Αλλά πέρα από αυτό, είναι πάρα πολύ αστείο να βγαίνει μια υπουργός και να λέει εξαπατηθήκαμε. Τι εξαπατηθήκατε? Ωραία, και πες, αυτός μπορεί να είναι φοβερός ηθοποιός. Είναι τόσο δύσκολο να κινήσεις διαδικασίες με το που βγουν οι καταγγελίες? Γιατί έπρεπε να δοθεί χρόνος, ώστε να έχει χρόνο να διαγράψει πράγματα από τον υπολογιστή του? Μετά από 1 μήνα ακριβώς, να θυμίσω εγώ, ότι μπήκαν στο σπίτι του. 1 μήνα. Και 1 μήνα και πάλι δεν πρόλαβε να κάψει όλα τα στοιχεία. Ναι, να πούμε ότι το τρομακτικό της υπόθεσης είναι ότι βρέθηκαν άδειες παραμονής ανηλίκων, έτσι. Προσφυγόπουλων στο σπίτι του. Που πραγματικά είναι σοκαριστικό που όταν το διαβάζεις, όχι μάλλον να είσαι εκεί και να τις βλέπεις κιόλας, τις άδειες παραμονής. Εγώ δεν θέλω να ξέρω τι θα βρίσκαν στο σπίτι του αν μπαίνανε λίγες μέρες αφού βγήκανε καταγγελίες. Δεν θέλω να ξέρω. Δηλαδή, αυτό το πράγμα, τώρα να μιλάμε όχι απλά, γιατί με το Me Too και το φοβερό αυτό κύμα που σήκωσε η καταγγελία της Μπεκατόρου, είδαμε αυτά που ξέραμε όλοι για το θέατρο, το ότι θέατρο και κακοποίηση πάνε χέρι με χέρι. Άρα ξέρανε, απλά να υποθέσω ότι δεν είχαν αποδείξει και δεν μιλάγανε, έτσι. Θέλω να πιστεύω ότι ήταν αυτό, το ότι δεν είχαν αποδείξεις και όχι κάτι άλλο. Γιατί εντάξει, το ξέραμε αλλά δεν μιλάγαμε, είναι πολύ επικίνδυνο στο στάση. Υπάρχει όμως το ξέραμε και φοβόμασταν, γιατί εδώ βλέπουμε ένα κράτος το οποίο συγκαλύπτει, δηλαδή βλέπουμε τον καλλιτεχνικό διευθυντή, στον οποίο έγινε η ανάθεση της θέσης, έτσι, ο οποίος
έβαλε τον αδελφό του που δεν έχει καμία σχέση με το θέατρο να εργάζεται στο Εθνικό Θέατρο. Βλέπουμε ότι μια ολόκληρη κυβέρνηση συγκαλύπτει όλη αυτή την κατάσταση που θα μπορούσαν, ρε παιδάκι μου, πάρα πολύ καλά, αν δεν φοβόντουσαν, να πούνε τον δίνουμε βορρά στον κόσμο και τελειώνει εδώ το θέμα. Σωστό. Παρ' όλα αυτά, όχι, είδαμε ότι στη συγκάλυψη γενικά αυτή η κυβέρνηση είναι νομίζω το καλύτερο της. Αυτό ίσως κάνει μόνο καλά. Ναι, αλλά το κάνει τόσο καλά. Δηλαδή λίγο εγώ ζηλεύω που το κάνουν τόσο καλά. Υπάρχουν κι άλλοι, όπως ο Λιγνάδης, που τους ξέρουμε και ακόμα δεν έχουν αποκαλυφθεί, ή δεν έχει βρεθεί κάποιος να κάνει καταγγελίες και τέτοια? Γιατί νομίζω τώρα αυτή είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να ξεκαθαρίσει το τοπίο στο θέατρο. Κοίτα, πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ, γιατί για να ξέρουν τόσοι και να μην μιλάει κανένας, είτε φοβούνται μην βγουν και τα δικά τους τα άπλυτα στη φόρα, είτε είναι τόσο μεγάλο κεφάλαιο Λιγνάδης στην ελληνική μαφία, δεν ξέρω κι εγώ που φοβούνται. Αλλά τώρα είδαμε γνωστός ηθοποιός που δεν πρέπει να αναφέρουμε το όνομά του που μας κάνει εξώδικο. Σωστό. Αυτό είναι η φάση που καρφώνεσαι μόνος σου, έτσι. Εντάξει, τύπου κάστορ, φίλε. Δηλαδή είναι που περνάς απ' έξω από το σπίτι που έχεις διαρρήξει, ξέρω εγώ, και σφυράς, ας πούμε, αδιάφορα και κοιτάς πάνω. Είναι η μύγα, όποιος έχει τη μύγα μυγιάζεται, ρε παιδί μου. Δηλαδή δεν γίνεται πριν βγει, να μην έχει ακουστεί το όνομά σου καν. Να μην έχεις ακουστεί ούτε σαν συσχετισμός με άλλα άτομα, ας πούμε. Αλλά να λες ότι εγώ δεν θέλω να αναφερθεί το όνομά μου και θα σας κάνω και εξώδικα. Εντάξει. Οκ. Και μετά να βγαίνεις να λες, εγώ είχα σχέση με την εν λόγω κυρία και το ήξερε και η γυναίκα μου και μας δουλεύεις όλους. Πραγματικά είναι ένα θέατρο του παραλόγου, βασικά θα το ονομάσω. Είναι αυτό, κανένα χωροχρονικό συνεχές, κανένα. Εντάξει, ο Χαϊκάλης βγήκε και που είναι και άνδρας παλαιάς κοπής, ρε παιδάκι μου, και φλερτάρει, γιατί εμείς οι φεμινίστρες και το φλερτ θα τους πάρουμε στο τέλος. Είναι κάποια πράγματα τα οποία, ρε παιδάκι μου, αυτό που συζητούσαμε και ο Φερ, ότι αν όλα αυτά τα βλέπαμε σε μια σειρά, θα λέγαμε τι ωραία κομμώδια, αλλά όταν τα ζεις... Ναι, ισχύει. Δηλαδή αυτό λες ότι είναι σαν να βλέπεις αυτή τη σειρά που λες και να πεις πω εντάξει, φαντάζεσαι να γινόταν στα αλήθεια, χάχα, τι ξέρω εγώ, τι τέτοιο, δεν υπάρχει περίπτωση. Και όμως είμαστε σε μια έτσι, χώρα που τα ζεις, που αυτό θα έκανε μόνο για σειρά, έτσι. Ναι, και είναι απίστευτο το πόσο επανατραυματική είναι αυτή η περίοδος για όλα τα θύματα, γιατί εν τέλει είδαμε ότι ποσοστά του τύπου 97% των γυναικών δηλώνει ότι έχει δεχτεί σεξουαλική κακοποίηση. Που ρε παιδάκι μου, όλες μας, ας πούμε, επιτρέψτε μου να χρησιμοποιήσω το όλες, όλες μας περνάμε πάρα πολύ δύσκολα αυτή την περίοδο, γιατί είναι πολύ σπουδαίο το ότι βγαίνουμε και μιλάμε, αλλά πρέπει να υπάρχει και μια φροντίδα προς το θύμα, και που είναι η πολιτεία στη φροντίδα προς το θύμα. Ναι. Και να πούμε ότι έχουν έτσι τα περιστατικά πάντα γινόντουσαν. Απλά τώρα έχουμε τα social που μαθαίνει ο κόσμος και ενημερώνεται πιο γρήγορα. Όπως π.χ. με το σκηνικό στη Νέα Σμύρνη, έτσι. Που αυτό αν είχε γίνει πριν 10-15 χρόνια μπορεί ούτε να τον είχαν πιάσει. Τι πριν 10-15, είναι πάρα πολύ απλό. Το πόσες καταγγελίες διαβάζουμε κάθε μέρα με κοπέλες που λένε ότι με ακολούθησε, τον είδα μπροστά μου στο μετρό και φωνανιζότανε. Με σταμάτησε, ήταν στο λεωφορείο μου από πίσω και μου μίλαγε όλη την ώρα. Και τόσες καταγγελίες δεν έχουν ακουστεί. Δεν έχουν ακουστεί γιατί δεν υπάρχει απόδειξη. Και είναι πολύ φυσικό ότι θέλεις απόδειξη, είναι πολύ φυσικό ότι πρέπει να ξέρεις πώς μοιάζει ο δράστης. Αλλά τόσα χρόνια μας λέγανε τρελές και υπερβολικές και μας λέγανε όταν μας φύριζαν στον δρόμο ότι εντάξει ρε παιδί μου που το λες και κακοποίηση. Πάρ' το σαν κομπλιμέντο. Εμένα με εξοργίζουν, sorry που σε διακόπτω. Εμένα με εξοργίζουν κάποια σχόλια του τύπου τα ήθελε και τα άπαθη έτσι πως ντύνεται. Δηλαδή αυτό ποτέ δεν μπορούσα να το καταλάβω με το μυαλό μου. Εντάξει, αυτό είναι κλασική αντίδραση, γιατί πέρα από το ότι είναι παιδάκι μου, ζούμε σε μια πάρα πολύ...
πουριτανική η κοινωνία. Δεν είμαστε απελευθερωμένοι καθόλου. Γενικότερα, σε παγκόσμιο επίπεδο, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά στην Ελλάδα είμαστε και πάντα, έχουμε αυτό το ότι πάμε 25 χρόνια πίσω, minimum. Ναι. Είναι πολύ λογικό και είναι και ένας πολύ ωραίος τρόπος να ξεπλένεις το τι νιώθεις και μέσα σου, δηλαδή πέρα από το κοινωνικό-πολιτικό πλαίσιο. Ίσως είναι ένας πάρα πολύ εύκολος τρόπος να κοιμάσαι καλύτερα τα βράδια που σφύριξε σε μια κοπέλα που πέρασε, επειδή τα ήθελε μωρέ, κοίτα πώς ήταν ετοιμένο. Έτσι. Δηλαδή είναι αυτό και πλέον, ξέρεις, αυτό που λες τώρα, πάμε χρόνια πίσω και με αυτά που ψηφίζονται, γιατί πιστεύω ότι εν μέσω πανδημίας ήταν η κατάλληλη στιγμή, γιατί δεν μπορώ να πιστέψω εγώ ότι αν δεν είχαμε την πανδημία και ήμασταν σε ούτε αποστάσεις, ούτε μάσκες, ούτε απαγορεύσεις και τέτοια, θα ψηφιζόταν, ξέρω εγώ, η κατάργηση των διαδηλώσεων που έγινε το Μάιο, λίγο πριν τελειώσει το πρώτο lockdown, ας πούμε, ή η πρώτη κατοικία, ή το 10ωρο τώρα. Δεν νομίζω. Η συνεπιμέλεια. Όλα αυτά δεν νομίζω να τα είχαν καν αγγίξει αν ήταν υπό φυσιολογικές συνθήκες και δεν υπήρχε και καλά ο φόβος και ο τρόμος της πανδημίας, ας το πούμε. Μα ο μόνος τρόπος που αυτή τη στιγμή καλύπτουν ότι είναι ένα καθεστώς ολοκληρωτικό. Θυμίζει μια χούντα, ρε παιδάκι μου. Όταν βγαίνει ο Πρωθυπουργός και βγάζει διάγγελμα 21 Απρίλη ναι. Και κάτι είναι κάπως περίεργο. Και τα τάγκς, να θυμίσω εγώ στην 25η τώρα που είχαν βγει, ναι. Που απαγόρευση και τάγκς είχαμε να δούμε από τη χούντα, έτσι, απλά έτσι, στατιστικό είναι απλό. Ναι, για τους φίλους της στατιστικής. Ο μόνος τρόπος με τον οποίο αυτή τη στιγμή καλύπτουν όλο αυτό το πράγμα είναι αυτό. Το ότι εμείς σας προστατεύουμε από τους εαυτούς σας που είστε πάρα πολύ ηλίθιοι για να προστατευτείτε μόνοι σας από αυτόν τον ιό. Οπότε σας λέμε ότι εντάξει, δεν θα κολλάει, ρε παιδάκι μου, όταν συνοστίζεστε στα λεωφορεία το πρωί που πρέπει να πάτε στη δουλειά σας για να πεθάνετε της πείνας. Αλλά όταν μπορείτε να κρατάτε αποστάσεις σε μια πορεία και να μην σας ρίχνουμε χημικά, ας πούμε, στο εφετείο για να αναγκαστείτε να κατεβάσετε τις μάσκες σας για να δείξετε και να αναπνεύσετε. Εμείς το κάνουμε για το καλό σας. Αν είστε, πόσες ήταν οι φεμινίστρες στο Σύνταγμα στις 8 Μάη, 7 που τις μαζέψανε, ναι. Αν είστε, ας πούμε, 7 και κρατάτε αποστάσεις 2 μέτρων, είστε κίνδυνος. Αν είστε 57 σε ένα λεωφορείο που χωράνε 27, εντάξει, είναι εντάξει. Και 25 παιδιά σε μια τάξη, έτσι, να το λέμε έτσι, και αυτό. Έτσι αυξηθήκανε, τι ωραία. Να το λέμε και αυτό. Και με τις μάσκες full face και ανοίξτε τα παράθυρα και πάρτε και μια και έτσι πάνω στη Βόρεια που κάνει και κρύο, ναι, με την κουβέρτα. Και αυτό με το σχολείο έτσι είναι λίγο τραγικό, γιατί το άνοιξε κλείσε, δηλαδή τα παιδιά, και ειδικά και τα μικρά παιδιά, που είναι σε μια ηλικία τώρα, ξέρεις, περίεργη, λίγο να κοινωνικοποιηθούν και αυτά. Αυτό που τους κάνανε με το άνοιξε κλείσε, μάσκες, μετά με τους υπολογιστές, να μην δουλεύουν, ήταν μια τρέλα όλο αυτό. Μα είμαστε σοβαροί. Τώρα καταρχάς δεν γίνεται να πέσει με την ψυχολογία παιδιών. Και πέρα από τα παιδιά τα πολύ μικρά, τα οποία έχουν ανάγκη το παιχνίδι, το να τρέξουν, το να παίξουν, το να δουν τους φίλους από κοντά, έστω και με πολύ προσοχή προφανώς. Κανένας δεν λέει μην προσέξετε. Αλλά αυτά τα παιδιά τα οποία δεν είχαν ίντερνετ. Αυτό που συμβαίνει αυτή την περίοδο είναι πρωτοφανές. Δεν γίνεται, δεν δύναται σε δημοκρατικό κράτος να υπάρχουν παιδιά τα οποία εξαιρούνται από την εκπαίδευση επειδή δεν έχουν τα χρήματα να έχουν ίντερνετ. Ρωτάς αν όλες οι οικογένειες που μπορεί να έχουν 2 παιδιά και 2 γονείς στην τηλεκπαίδευση ή έναν γονέα στην τηλεκπαίδευση και ένα παιδί, ότι όλοι έχουν από 2 υπολογιστές ή 2 smartphone ή 2 tablet. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Και ούτε γι' αυτό έγινε μέριμνα, γιατί και με τις μάσκες στην αρχή, τα αερόστατα αυτά, έτσι, τα τραγικά γεγονότα που ξεχάστηκαν και δεν ήρθαν ποτέ τελικά οι σωστές, να το πούμε και αυτό. Προφανώς. Και μετά έχουμε και αυτό με το τάμπλετ που και καλά η επιδότηση δόθηκε το λίγο πριν το Πάσχα, δηλαδή μετά το τέλος. Δηλαδή όλο αυτόν τον καιρό διαβάζαμε για πραγματικά θλιβερά περιστατικά. Στην Κρήτη διάβαζα κάτι, στον πύργο Ηλίας, σε ένα χωριό μας βρίσκαν όλα τα παιδιά, επειδή το καφενείο είχε ίντερνετ, με ένα λάπτοπ για να κάνουν μαθήματα. Είχα διαβάσει μια μητέρα που πήγε να παίξει από σούπερ μάρκετ το παιδί της και έπαιρνε ίντερνετ με το κινητό για να κάνει μάθημα. Δηλαδή όλα αυτά είναι θλιβερά, που αυτό που λες εσύ, σε μια δημοκρατική χώρα δεν νοείται να γίνονται αυτά τα πράγματα. Μα τώρα μιλάμε για μια, πραγματικά
Και μάλιστα τα voucher που δοθήκανε για τα tablet και τα laptop απαιτούσαν την προηγούμενη χρονιά να έχει πεθάνει από την πείνα. Δηλαδή 6.000 ευρώ η φορολογική δήλωση τελευταία. Ίσως να τους δώσουμε σε αυτούς τους ανθρώπους vouchers να μπορούν να φάνε, να τους πληρώνει η πολιτεία, ξέρω εγώ, το ηλεκτρικό. Δηλαδή θα πρέπει να έχουμε άλλες προτεραιότητες. Ένα άτομο, μια οικογένεια που ζούσε με λιγότερα από 500 ευρώ το μήνα. Η οικογένεια, έτσι, δηλαδή μιλάμε τώρα για μητέρα, πατέρα, παιδί, παιδιά μπορεί και δύο. Η οικογένεια, έτσι, με 500 ευρώ. Οικογένεια. Το πρόβλημα τους σίγουρα δεν θα είναι το ότι δεν έχουν tablet ή laptop για να παρακολουθήσει το παιδί μάθημα. Προφανώς έχουν άλλα προβλήματα. Βέβαια, άμα έχεις έναν υπουργό εργασίας που δεν έχει εργαστεί ποτέ. Αλλά έχει ωραία τούρτα. Εξαιρετική τούρτα με τις εταιρείες που πτώχευσε για να μπράβο και να ιδιωτικοποιήσει. Μια υπουργό παιδείας που δεν έχει περάσει απ' έξω από ελληνικό πανεπιστήμιο, παράλληλα αυτά θεωρεί ότι μπορεί να τα αναβαθμίσει, να τους βάλει αστυνομία μέσα, να εξυψώσει τα πτυχία. Εξυψώνονται πάρα πολύ τα πτυχία των δημόσιων πανεπιστήμιων, ειδικά όταν τα κάνεις εισάξια με τα πληρωμένα πτυχία. Αυτό είναι πάρα πολύ γνωστό. Και ειδικά όταν οι φοιτητές που, ας πούμε, φοβούνται να πάνε στη σχολή γιατί μπορεί να φάνε και ξύλο. Εδώ και στην πλατεία μπορεί να φάνε ξύλο. Καλά, μπορούν να φάνε ξύλο στο σπίτι τους. Ινδαρές, σε πόλια, έτσι. Νέα Σμύρνη, πλέον τρως ξύλο και στο σπίτι σου. Και να πούμε και για τη Γαδά, έτσι, τα βασανιστήρια που έχουν βγει στη φόρα. Μωρέ, σας κάνανε λίγο Γουαντάναμο και στην Ελλάδα και κάτι πάθατε. Σωστά. Γιατί το κορίτσι 18 χρονών στη Νέα Σμύρνη που το απειλούσαν με βιασμούς. Ακριβώς. Και Θεσσαλονίκη έχουμε ακούσει πάλι πάρα πολλά περιστατικά και εκεί. Εντάξει, ρε παιδάκι μου, είναι αστείο. Δηλαδή, άμα δεν ήταν πραγματικότητα, θα ήταν πάρα πολύ αστείο. Απαγορεύσεις να πηγαίνεις σε συγκεκριμένα μέρη και να περνάς από συγκεκριμένους δρόμους, να συνοστίζεσαι. Έτσι. Είναι πραγματικά αυτό που λες, αν δεν ήταν η κατάσταση, ξέρεις, να τη ζεις έτσι και την έβλεπες, ξέρω εγώ, σε μια ταινία, θα είχες κλάψει από τα γέλια. Ναι. Ή αναλόγως με τη σκηνοθεσία και την δραματολογική ανάλυση, γιατί θα πάρουμε και ένα πτυχίο πανάθεμά μας. Σωστό. Για κάνει μια τοποθέτηση. Θα μπορούσαμε να το είχαμε μεταφέρει από κωμωδία σε μια τραγωδία δυστοπική κιόλας που είναι της μοδός στους σινεμάδες, και να κλαις, ας πούμε, και να λες ότι περνάνε οι άνθρωποι, ας πούμε, μακάρι να μην υπάρχει πουθενά κάτι τέτοιο. Και θα παλέψω για έναν καλύτερο κόσμο, και μετά δεν παλεύεις γιατί ξεχνάς την ταινία. Αλλά ναι, είναι απίστευτο. Για πες, σου έχει λείψει το θέατρο? Το θέατρο μου έχει λείψει πάρα πολύ. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο μου έχει λείψει. Το θέατρο πώς το ξέρω εγώ, με τα άτομα που έχω συνεργαστεί εγώ, που είναι άτομα που ασχέτως με την αυστηρότητα, γιατί είναι μια δουλειά, αλλά είναι μια αυστηρότητα που τελειώνει. Δηλαδή δεν μπορώ να φανταστώ έναν άνθρωπο ο οποίος δουλεύει σε ένα γραφείο και ο διευθυντής του project του πετάει τα σάκι στο κεφάλι, όπως είπε ο καλλιτεχνικός διευθυντής γνωστού θεάτρου τέχνης. Μην τοποθετηθώ, τον έχω και καθηγητή. Ή το άλλο που ακούσαμε που τον δεν θυμάμαι τώρα για ποια καταγγελία, που τον είχε δεμένο στο καλοριφέρ και να κάνει το σκύλο, κάτι τέτοιο. Ναι, ή αυτό που λένε ότι ο Κάρολος Κούν πετάει και τα σάκια για να βγει η παράσταση. Μην βγει παράσταση, δεν θέλουμε τέχνη άμα μας πετάνε τα σάκια. Και δεν θέλουμε τέχνη στην οποία έχουμε μάθει ότι πετάμε τα σάκια. Έχω σχαθεί να ακούω πόσο σκληρός είναι ο χώρος θεάτρου και της τέχνης. Δεν πρέπει να είναι σκληρός. Είναι σκληρό από μόνο του η ενδοσκόπηση που πρέπει να κάνει συνέχεια σαν καλλιτέχνης, και ειδικά για τους ηθοποιούς και τους σκηνοθέτες που πρέπει να ξερνάνε την ψυχή τους πάνω στη σκηνή και κάτω από αυτήν. Δεν χρειάζεται να είναι κάτι πιο σκληρό. Δεν χρειάζεται να δημιουργούμε εργασιακές καταστάσεις που θυμίζουν γαλέρες. Έτσι. Και άλλο αυστηρός, άλλο σκληρό. Έτσι έχει μεγάλη διαφορά. Ακριβώς. Πώς θα βλέπεις τα πράγματα από χειμώνα, θα επανέλθουμε σιγά σιγά ή θα πάμε αυτό και από την αρχή? Εντάξει, κοίτα,
θέλω να ελπίζω ότι οι εμβολιασμοί κάπως θα βοηθήσουν να μην ξαναμπούμε σε ένα τρίτο κύμα, έστω τόσο έντονο. Και ότι θα λειτουργήσει, ρε παιδάκι μου, λίγο αυτό το πράγμα. Γιατί εντάξει, εγώ προσωπικά κουράστηκα, δεν ξέρω για τους υπόλοιπους. Αλλά ναι, θέλω να ελπίζω στο ότι δεν θα μπούμε. Η ελπίδα πεθαίνει πάντα τελευταία. Ισχύει. Αλλά μάλλον θα πεθάνει, γιατί με αυτή τη διαχείριση. Μα πραγματικά, λες και χειρότερα να θέλουν να τα κάνουν, νομίζω δεν γίνεται. Βασικά δεν κάνει και τίποτα. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι τους γιατρούς να φωνάζουν ένα χρόνο για προσλήψεις που δεν έγιναν ποτέ. Με τις ΜΕΘ που είναι στο full, έχω μια απορία με τις τόσες δωρεές. Τι γίνανε αυτές οι ΜΕΘ? Γιατί διαβάζαμε, αν θυμάσαι, το πρώτο lockdown, το τάδε ίδρυμα τόσες δωρεές, η τάδε εταιρεία τόσες ΜΕΘ δωρεά, επιχειρηματίες. Αυτές οι ΜΕΘ που πήγανε, που γίνανε, που αυξηθήκανε? Όπως έλεγε και η αγαπημένη Χρυσαρόπα, τα λεφτά που πήραν τι τα κάνανε? Θέατρο? Δεν νομίζω. Έτσι. Τώρα τι συζητάμε? Ο μόνος τρόπος για να χειριστούν χειρότερα την πανδημία είναι να σου λένε ότι πρέπει να βρεθείς και να ολοσοφιλήσεις ένα ενεργό κρούσμα για να επιτύχουν πιο γρήγορα την ανοσία της αγέλης. Γιατί εκεί πάει το πράγμα. Όσοι προλάβουν να εμβολιαστούν, όσοι δεν προλάβουν, ανοσία της αγέλης. Το βλέπουμε. Έχουν ανοίξει τα πάντα και σου λέει φόρα μάσκα στους δημόσιους χώρους. Εντάξει. Και μετά έχεις και να ρωτιέσαι και πολύ λογικά, 6 μήνες γιατί δεν το έκανες αυτό δηλαδή? Γιατί μείναμε 6 μήνες κλεισμένοι μέσα? Αν ήταν να τα ανοίξεις με 4.000 κρούσματα για τις ΜΕΘ γεμάτες. Είναι μια ερώτηση που μπορούμε να κάνουμε λίγο πιο πριν, ότι αφού κάτσαμε στην αρχή τόσους μήνες και σε τόσο σκληρό lockdown και τόσο ψυχοφθόρο, γιατί δεν ενίσχυσες το εσύ και έφτιαξες τους μεγάλους περιγέλους? Ναι. Δηλαδή, το να τους πεις τώρα ότι γιατί 6 μήνες δεν τα έφτιαξες λίγο καλύτερα τα πράγματα, θα σε θεωρήσουν και ηλίθιο. Δηλαδή θα σου πούνε, εδώ δεν τα φτιάξαμε την πρώτη φορά που είχαμε και λεφτά περισσότερα, ας πούμε, και δεν είχαν στερεύσει τα ταμεία. Έτσι. Και να θυμίσουμε και τα οχήματα, τον εξοπλισμό της αστυνομίας, γιατί μόνο εκεί έγιναν αγορές, μόνο εκεί ξοδεύτηκαν λεφτά. Εντάξει, κοίτα, εγώ νιώθω πάρα πολύ ασφαλής πλέον. Κοιμάμαι με τελείως ανοιχτά παράθυρα, ειδικά τώρα που έχει ζέστη τα βράδια, έχει αρχίσει. Και δεν έχει ακόμα κουνούπια, το εκμεταλλεύομαι, γιατί νιώθω πάρα πολύ ασφαλής. Δεν είναι ότι με έχει πιάσει φόβος και κάθε φορά που περνάει μηχανάκι και φοράει ο οδηγός λευκό κράνος, εγώ ψάχνω να βρω το λόγο που είμαι έξω. Ούτε ότι φοβάμαι κάθε φορά που βλέπω αστυνομικό μπροστά μου, ότι υπάρχει περίπτωση να καταλήξω στη Γαδά και φορτωμένη με το μισοπινικό μητρό. Ειδικά μα είσαι κάπου στα Εξάρχεια κοντά, έτσι? Τι στα Εξάρχεια? Όπου και να είσαι πλέον, είσαι στο κέντρο και λίγο δεν τους αρέσει η μούρη σου. Εντάξει, τα Εξάρχεια πλέον δεν είναι πλέον είναι η Νέα Σμύρνη. Έχεις μείνει πίσω. Βεβαίως. Να πούμε ότι ναι, ξεκίνησε η Νέα Σμύρνη ξαφνικά να είναι έτσι πολύ περιοχή κακόφημη, γιατί να πούμε ότι πιάσαν η αστυνομία 40 κιλά νομίζω χασίς, συλλάβανε, ξεκίνησαν και βρίσκουν εμπόρους τώρα στη Νέα Σμύρνη. Έλα. Εντάξει, εγώ το θυμάμαι όταν με πήγαινε η μαμά μου όταν ήμουν μικρή στον Άδωνη. Μου έλεγε, παιδάκι μου, μην πες στην πλατεία στη Νέα Σμύρνη, είναι άντρο των κακοποιών. Δηλαδή τώρα, τι να πούμε. Τι να πούμε, η Νέα Σμύρνη που είναι από τις πιο ήσυχες περιοχές της Αθήνας, έτσι. Είναι προάστο κυριολεκτικά για να μεγαλώσει τα παιδιά σου. Δηλαδή, ξέρεις, θα μεγαλώσουν μακριά από ναρκωτικά και κακό hip-hop, το ξέρεις. Γιατί, ρε παιδάκι μου, το ένα φέρνει το άλλο, κατάλαβα. Οκ. Ναι, σωστό. Αλλά πλέον θα γυρίσουν στο κακό hip-hop επειδή θα θέλανε να έχουν μεγαλώσει σε μέρος με πολλά ναρκωτικά. Αλλά βλέπουμε πλέον ότι αλλάζει αυτό για τη Νέα Σμύρνη σιγά-σιγά. Ή θα αλλάξει, είναι πάνω στη διαδικασία αλλαγής, τέλος πάντων. Νόμιζα για το κακό hip-hop και χάρηκα. Αλλά ναι, όχι, έχεις δίκιο. Αλλάζει, επιτέλους γίνεται το άντρο που έπρεπε να είναι. Αλλά ευτυχώς μας προσέχουν οι καλοί αστυνόμοι του Χρυσοχουντίδη. Εγώ νιώθω πάρα πολύ ασφάλεια. Ναι. Και όσο για το κακό hip-hop που είπες για να απαντήσω, ελπίζω ότι και αυτό θα αλλάξει, ναι, δεν γίνεται να παραμείνει έτσι. Θα ήθελα να αλλάξει και θα ήθελα γενικά να κάνω και τη φεμινιστική μου τοποθέτηση. Για κάτι.
ότι ρε παιδάκι μου, όταν ένα μέλος μας έχουν βγει καταγγελίες, καλό είναι να μην λέμε στα θύματα να μην στέλνουν σεξουαλικές φωτογραφίες σε άτομα που δεν ξέρουν. Και απλά να λέμε το ότι ντρεπόμαστε που αυτό το άτομο ήταν ανάμεσά μας. Θέλω diss-track από το θήτη τώρα. Οκ. Λοιπόν, να σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Ελπίζω να μην σας κατέστρεψα την εκπομπή. Όχι, μια χαρά, ήταν πολύ ωραία η κουβέντα μας. Ελπίζω ότι τα πράγματα, ξέρεις, τι να πω τώρα, δηλαδή είναι τόσα πολλά που συμβαίνουν. Τώρα δεν ξέρω, ξέρεις, θυμάμαι τον εαυτό μου εδώ και 10 χρόνια να λέω, ξέρεις, 15, ότι ξέρεις, το χρόνο θα είναι καλύτερα, άντε και πάμε, ξέρεις, πρώτα λίγο η κρίση, μετά τώρα όλα αυτά που συμβαίνουν. Και κάθε χρόνο λες θα είναι και καλύτερα, βλέπεις τελικά κάθε χρόνο είναι και, κάθε πέρσι μάλλον και καλύτερα. Δεν σε χάλασε το καινούργιο μνημόνιο που έρχεται, Ναι, γι' αυτό το 22 το περιμένουμε, ναι. Με ανοιχτή αγκαλιά κιόλας. Δεν σε χάλασε, Τι? Πώς λέγεται αυτός που παίρνει επιδόματα και ζει από τα επιδόματα? Ναι. Τώρα θες τη λέξη τώρα εσύ. Ναι, αυτό είσαι. Γι' αυτό γκρινιάζεις, επειδή δεν μπορεί να χρειαστεί να δουλέψεις και χωρίς λεφτά για την τριβή. Γι' αυτό γκρινιάζεις. Έτσι. Για εμπειρία. Για την εμπειρία. Και ίσως μια μέρα έχεις και εσύ δικό σου ραδιοφωνικό σταθμό. Και να πούμε ότι έρχεται το 10ωρο για να έχουμε ελεύθερο χρόνο να μαζεύουμε τις ελιές, έτσι. Βεβαίως. Να πας στις ελιές να μαζέψεις. Μην είσαι ακαμάτης. Και αν δεν έχεις εσύ, να πας σε κάποιον γνωστούς, όλο και κάποιος έχει. Είμαστε στην Ελλάδα, τη χώρα της ελιάς και του μουσακά. Σωστό. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Πάμε. Δυνάμεις με τις ειδικές δυνάμεις. Είναι ακαφοντάμις όπως ο Ροχάμις. Τι έγινε τίτη, αν παίζεις αλήτη. Γαμιέται το σπίτι, αν σίγωσε μύτη. Τρέχουνε τα νέα όπως είστε με σημαία. Είναι ένα δασάκι τα αισθήματα αμοιβαία. Το δέντρο κρύβει το δάσος, λάθος γορίλες μες στην Αθήνα. Στην έρημο ζει ο Άγιος Χάκτος τεκίλα, άλλη μια σφίνα. Γερίλας, αρχίζουν τη μάχη. Γερίλας, σιγάδα να μάθει. Ένα για το φρύδιο, για τα κοκτέιλ. Viva la revolution, αλλιώς είναι όλα fake. Σύμμαχοι τρώνε χ, δεν θέλω προστάτες. Κοβοκοί DD με τις δικές μας πλάτες. Κοβοκοί DD με τις δικές μας πλάτες. Boom boom σαγαλάγα, boom boom. Δεν έγινε και κάτι άμα γίνει λίγο boom. Boom boom σαγαλάγα, boom boom. Που ήσουν αμαλάγα όταν έγινε το boom. Boom boom σαγαλάγα, boom boom. Σε χώρισε το κρού όταν έγινε το boom. Boom boom σαγαλάγα, boom boom. Τελείωσε η ειρήνη, έρχεται μεγάλο boom. Είναι εκτός ελέγχου το γκέτο, τι είχαμε, τι χάσαμε. Ραντεβού, πες ραντικάλ και σκάσαμε. Τα ψάρια στη γυάλα, ξεχνάνε σνιάλα και βίτα μάλα μπράτ. Θα παίξω την μπάλα, στα τίσια εμπάλα, γκράτα τα τα τα. Δηλάρουν είναι ανίσιονατοί. Φασέοι γραμμώνουν στα παρτί. Άκου το κουβούνι, ούνι γίνονται στο διάλειμμα. Έχω baseball, μπαστούνι, όλοι οι juniors μένουν άλμα. Στύψε τους χυμούς, κάνω τους πριν το φουσκούς. Φέρνω τους λωστούς, παίξε μπλούς για φουσκωτούς. Ρήφιφι στην αποθήκη, ήρθα για τυρί. Rappers αντιεμπορικοί εκτός αν βγει ψωμί. Haters, vs breaks, radical, έχει το hype. Φώτος στη μεγάλη σκάλα, bosses ήρθαμε για fight. Την ήταν desperado, οι divas γκαουμπίου. Σηκώνουν νεροπίστολα και κάνουν πιου πιου. Σηκώνουν νεροπίστολα και κάνουν πιου πιου. Σηκώνουν νεροπίστολα και κάνουν πιου πιου. Δεν έγινε και κάτι άμα γίνει λίγο boom. Boom boom σαγαλάγα, boom boom. Που ήσουν αμαλάγα όταν έγινε το boom. Boom boom σαγαλάγα, boom boom. Σε χώρισε το κρού όταν έγινε το boom. Boom boom σαγαλάγα, boom boom. Τελείωσε η ειρήνη, έρχεται μεγάλο boom.